Καλησπέρα παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα πάμε Tier 20 τον Edgar. Τον πήρα σήμερα, τον έχω πάει Tier 13 και στόχος μας να τον πάμε. Πάμε στο βίντεο. Κάντε λίγο σκέφτε παρακαλώ. Και ναι παιδιά, κάπου εδώ το βίντεο πρέπει να τελειώσει. Τελικά δεν μπορέσαμε να το πάμε Tier 20. Πάντως ελπίζω να είστε ικανοποιημένοι με το Tier 16. Και για να το ανταποδώσω θα πάω κάποιον άλλον. Εντάξει, γεια σας.